Θα το πάρει λίγο μαχαίρι και πιστεύω θα το πάρω, ρε. Skate. Μάγκες, ήταν κλειστό το λιφτάκι, δεν το τσεκάραμε. Δεν πειράζει όμως. Δεν μας το εννοείται τίποτα. Ακόμα. Και πάμε για... Λίγο το δεξί το πόδι του κουράσαμε, η αλήθεια είναι. Μαλάκα, τέτοσα το δεξί μου το πόδι, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Αφού κάναμε μια τρύπα στο νερό, ρε Στέφανο. Έλα. Αφού κάναμε μια τρύπα στο νερό. Γι' αυτό πάμε να κάνουμε λίγο ride, θα ξεπιαστούμε γιατί έτσι δεν θα μας βγάλει. Τι ωραία, λίγο ξεπιαστείς ρε μπρο. Να το spray. Nice spray my brain. Δεν κάνουμε και εμείς ένα spray, κάτι σταματήσει κάπου. Έλα πάρε αυτό το μικρό ρε. Θα φεύγουμε μετά. Αυτό είναι baby. Όχι. Ρε. Όχι. Baby είναι. Εντάξει, έλα πάμε. Τι κάνεις ρε. Τι έκανα, ανέβω εκεί πάνω. Παράνομος. Να ανέβω εκεί πάνω. Δεν είναι, είναι. Ωραία είναι. Εγώ, έτσι θα σταματήσω. Sorry. Πες μου ρε ηλίθεια να κρατήσω. Τι κάτσε να σταματήσω. Θα το πιάνω. Στη μέση, στη δεύτερη διασταύρωση αλλάζουμε πορεία. Δεν ξέρω. Έλα από πίσω, ναι. Πρώτη κατεβασιά ήταν καλή. Ήμασταν jet, ωραία φάση. Πάμε τώρα για τη δεύτερη. Στο δεύτερο κομμάτι πάμε για δεξιά. Και από εδώ μπορούμε νομίζω. Εδώ!
Όλα οκ. Καλά είστε. Ναι ρε, Εντάξει. τα χέρια μου. Στην κάμερα το μικρόφωνο είναι πάνω. Θες βοήθεια ρε? Στην κάμερα το μικρόφωνο το εξαρτηματάκι είναι πάνω. Είναι πάνω ρε. Εντάξει, οκ. Πάμε για το καφέ ευθεία, Άκουσες? Ναι. Έλα. Πήγες 2 χιλιόμετρα μαλάκα. Όχι ρε, στα πάτη τα χώθηκα. Α, μπήκες. Χώθηκα αλλά την πάτησα. Δεν πειράζει, θα το δούμε τι έγινε. Τώρα θα δούμε τι έγινε. Εδώ θα φανεί η αλήθεια. Λοιπόν, Έλα, τι. 3 παρά είναι. Ναι. Ηρεμούμε, θα ξανανεύουμε λίγο. Ναι ρε, μια-δυο φορές ακόμα σίγουρα. Και μετά όλη την κατεβασία. Βέλη, πού βρισκόμαστε? Ταβόλ. Ταβόλ, πεινάστε. Τι είναι εδώ? Πίστα είναι. Τι είναι εδώ, πίστα είναι εδώ. Λοιπόν, guys, βρισκόμαστε Ταβόλ Gloucester, από ό,τι βλέπετε και πίσω μου. Έχουμε κάνει ήδη κάποια ride από ό,τι είδατε στην αρχή με λίγο μουσικούλα στο Σάββαλα, έτσι, για να δείτε λίγο όλο το χιονοδρομικό. Είναι τύπου φαλακρό θα πω, σε χιλιόμετρα και έτσι, μη χορεύει. Λοιπόν, πάμε για 2-3 τελευταία ride και κατεβασία μέχρι κάτω το lift και να δείτε και τη θέα φυσικά και εμάς. Δεν μπορώ να πάρω ταχύτητα, λόγω του σανίδι που δεν είναι για ταχύτητες. Ούτε all mind δεν είναι, ούτε για τέτοιο. Εδώ βλέπετε το σκέρ μας παίζει, κάνει παιχνιδάκια, έτσι. Και πάμε λίγο να απολαύσετε αυτό που σε καταπίνει το βουνό ρε μάκες. Σβουρά. Έλα. Σβουρά. Όχι, λέω, αυτό που σε καταπίνει το βουνό ρε φίλε. Ναι ρε. Μαλάκα, δες εδώ μπροστά τι γίνεται. Πάμε ένα ride λίγο από πίσω. Να και τα σβουρίδια μας. Και κατεβαίνουμε μαλακά. Δεν ήταν μεγάλο, δεν ήταν μεγάλο. Φοβήθηκα τι φόρα θα πάρω μετά ρε. Εδώ όμως μπρο, πρέπει να το ρισκάρω ρε. Για μια φορά ρε μπρο.
απαντητιάες. Όπα.